Θα δείξουμε τη συνταγή για το κέικ μελομακάρονο. Έχουμε ξύσμανα από ένα πορτοκάλι, 100 γραμμάρια καστανή ζάχαρη, 80 ml ύλη ελαίο, 200 ml χυμό πορτοκάλι με ένα φακελάκι 7 γραμμάρια σόδα μαγειρική. Να γίνει αυτός ο αφρός, θα το βάζουμε στο μείγμα μας. 2 κουταλιές της σούπας μέλι, ένα κουταλάκι του γλυκού κανέλα και πολύ λίγο γαρίφαλο. Να ανακατευτεί πολύ καλά η ζάχαρη με τα υγρά υλικά. Μια κουταλιά της σούπας πισκόφ λότους. Ανακατεύουμε πολύ καλά και συνεχίζουμε να μπει το αλεύρι μας. Προαιρετικά σπάζουμε και μερικά μελομακάρονα μέσα. Αυτά που φτιάξαμε είναι αυτά που έχουμε στο σπίτι. Και ανακατεύουμε. Τώρα πάμε να βάλουμε το αλεύρι μας. Βάλαμε και 350 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Και ανακατεύουμε πολύ καλά. Έγινε ο χυλός μας και προσθέτουμε και μερικά σπασμένα καρύδια. Στο τέλος. Για το τραγανό μέσα του κέικ. Ανακατεύω. Θα βάλω σε μακρόστενη φόρμα. Εδώ πέρα. Σε μια μακρόστενη φόρμα. Και θα ψήσω στους 180 βαθμούς στον αέρα. Προθερμασμένο φούρνο πάντοτε. Θέλει περίπου 40 λεπτά με 50. Εξαρτάται από το φούρνο μας. Να το απλώσω και να το ψήσω. Πάμε να το ψήσουμε στους 180 βαθμούς στον αέρα και 40 λεπτά περίπου με 50. Μόλις βάλουμε μέσα από το γλυφίδαν και είναι στεγνή, είναι έτοιμο.